Στα φίλια. Στα φίλια και έχουμε και ελαιόσπορους. The Balkan way. Εγώ δεν τρώω έτσι. Με τη φλούδα. Το έχω ξανακούσει αυτό, αλλά λειτουργεί. Πάνω στο το φυστήσει με τη φλούδα. Ο Πάνος έχει σπάσει τα δόντια του έτσι. Καλώς ήρθατε στο πάνελ μας. Είναι και τελείως καινούριο. Welcome back to our like... Πώς είναι η εκπομπή στα αγγλικά? Κούπες. Εκπομπή. Broadcast. Show. Εγώ σχετική, ήταν σε pet friendly καφέ. American Idol, οι παρουσιάστηκες. Είμαστε στη σέρι. Που είχαμε πει και είχαμε πάει. Η Στέφανο που μας λέει σήμερα από κάτω λέει ρε, εγώ έχω να τη δω την Μπέννη από τότε στη Σέρφο. Όχι, παίζει. Που ήταν και πολύ άκυρο incident. Ναι, Και γενικά παίζει να είδες και να μας είδες πάρα πολύ μεθυσμένους. Ναι, ρε, ήταν τέλειο. Ήταν τέλειο. Θυμάμαι, βασικά δεν θυμάμαι τίποτα. Θυμάμαι το μπαρ που ήμασταν. Μέχρι και τώρα που ήταν ευθερά στους καναπές και καθόμασταν όλοι και τσίριζαμε στα γέλια. Είχες πιει μόνος όλη τη ρακή ή κάτι τέτοιο. Όχι, όχι. Πριν δεν είχα πιει εγώ. Και μετά ήρθε εκεί πέρα και σαν είδε. Ναι, ήμασταν. Ναι. Α, αυτό που λες. Τελειώματα. Είχε μείνει ρακί, ούζο, δεν θυμάμαι τι ήταν αυτό. Είχε ένα μπουκαλάκι Ούζο, γυάλινα. ναι. πίναμε. Και εγώ, δεν ξέρω, είχα βγει λίγο εκείνη τη στιγμή. Και λέω, θα το πάρω σπίτι. Και απλά περπατούσα μόνη μου και πηγαίναμε. Εγώ τότε δεν θυμάμαι ότι σε είδα εκεί. Σέρφο. Ότι ήταν πουλάκι. Σέρφος. Και ότι Άνοιξε την καταλήξεις πόρτα να να τον πίνεις ρακί, βλέπουμε, ξέρω. Αυτό, ναι, ναι, κάπως έτσι. Το μόνο που μου έχει μείνει από εκείνη τη μέρα ήταν η Στεφανία. Που σου άρεσε αυτό που είσαι μπουζούκι, δεν θυμάμαι τι έπαιζε. Ναι, καλά πάντα είχαμε γελάει. Με κοιτάει. Με κοιτάει. Σέρφο. Είναι classic, αυτό είναι classic, να ξέρεις. Ποιον έβλεπα, δεν θυμάμαι καν. Ούτε Δεν εγώ. θυμάμαι τι μου λέει. Μα έχουν περάσει και κόσμο. Θυμάμαι ότι είχα στα μπάρι κάποιον. Ποιος είναι Αλλά αυτό το που θέμα φάτσα. είναι ότι ήμασταν legit πρώτο τραπέζι πίστα. Ναι, ήμασταν ακριβώς Για μπροστά τα εμάς, όργανα. ναι, για εμάς ήμασταν στον κόσμο που δεν θα μας άκουγε που λέγαμε σε βλέπει, τι μου μες στη μούρη του. Και πες να τσιρίζαμε και όλους ήμασταν όλοι μεθυσμένα οπότε. Ναι, 100%. Παιδιά, αυτό ήταν πριν 3 Εγώ χρόνια. θυμάμαι απλά. στη σέρια που πέφτουν τα ποτήρια Ναι, από τον γιατί- αέρα. Εγώ θυμάμαι. Οκ, δεν το θυμάμαι, αλλά φυσούσε πολύ στη Σέρφο. Παιδιά, θυμάμαι πολύ κακό. Whatever. Όπου πηγαίναμε, έπεφταν ποτήρια. Τι αγάπη μου, δεν μπορούμε να σε γαϊδεύουμε όλη την ώρα. Θέλει- Κάτι να καλά. περνάς και μόνη σου. Είναι καλά έτσι κάνει. Εντάξει, δεν πειράζει, το έχει φάει το περισσότερο. Life with two Τι pets. έκανε το baby. Έφυγε το φέι τσιγάρο. Εντάξει, είχε πολύ λίγο. Βασιλίνα λέει αν θέλεις γατί. Εγώ την έκραξα, είδες, το συνεχτικό. Ξέρω μωρή τεμπέλα, όλη μέρα κάθεται στο σπίτι του Σάρς παρακάτω στα παραπλησιά. Εμείς έχουμε παιδιά, φτάνει. Το έκανα το παιδί, φτάνει, δεν λέω. Σου είπα εγώ του λέω ότι θέλω να έχω δύο παιδιά. Είμαι ανήπαντρη γυναίκα μόλι με το παιδί της, δεν θέλω κάτι άλλο. Δεν αντέχω που μυρίζονται και μετά φεύγουνε. Κάτσε, τον έχεις είναι πολύ κοντά της πρώτη φορά. Καλό πήγαν εδώ, ένα σαν τέτοια. Μην του λες. Ναι, Εντάξει, έφυγε. τότε δεν θα κάνει τίποτα τον Τονάκη. Μην του πιεις και το νερό. Νιώθω πάντα ότι η Βανίλια είναι το γόρι και ο Τονάκης το κορίτσι και μπερδεύομαι με τα Μα pronouns. είναι full κορίτσι βανίλια. Και ο Τονάκης όμως. Κοίτα δίπλα στη Βανίλια, δεν είναι τα full πάντα. κορίτσι. Το βανίλι μου. Όπου έχει κουμπίσει η Βανίλια το μυρίζει τώρα. Η βανίλια είναι και γριά πολύ φορές. Είναι, ο Ντονάκης γενικά είναι το πρώτο ζώο. Στην Καστοριά που τον είχα πάρει τώρα που είχαμε πάει μαζί το καλοκαίρι. Παιδιά με το που έβλεπε γάτα. Ήταν ο πιο μαλάκας του κόσμου. Τους έκανε φτεντωνόταν και η δική τους έτσι για να φύγει όταν όποτε έβλεπε ζώο. Μόνο με τη Βανίλια κάθεται. Και το καλά το σκυλί του εις γιαγιάς μου το σχάφηκε, το έκανε επίθεση για ένα δευτερόλεπτο. Τη Βανίλια τη συμπαθεί. Α, λοιπόν, Οχ. ήθελα να ξεκινήσουμε, άμα θέλετε. Έχω σημειώσει και καλά Athens Clubbing Scene Pipeline. Του τύπου από πώς ξεκινάς όταν έρχεσαι στην Αθήνα. Με τον iPhone. Φούλα αστείο, Και μετά έχουμε. πώς πάει, ξέρω εγώ. Όλη η ζωή Πω αυτό. πω. Τι Και είναι- μετά να το συνδέσουμε με στυλ και τέτοια, αλλά πρώτα πρέπει να πούμε αυτό. Καλά εντάξει, τύπου νομίζω ξεκινήσαμε όλοι ωραία με το εκεί, ξέρω εγώ. Μην πηγαίναμε για μπάντζι. Ναι, εγώ και Στεφ. Εγώ Καλά. αρχικά γνωρίστηκα μαζί με τη Καλά, Στεφ το πρώτο ναι, μισό αυτό εξάμηνο. Ήμουν ξεκάθαρα εγώ αυτή και η αδερφή μου. Ναι, Μια ναι. παρέα. Ναι, στο Δεν πρώτο ξέρω έτος. τι κάναμε. Κάναμε ό,τι να είναι. Ναι. Ανακαλύπταμε τα εξάρχεια. Φουλ. Βγαίναμε εκεί, πηγαίναμε σε καφέ όπως το Χασάν. Χασάν, που δεν full θέλω. πρώτο έτος. Ωραία, μπορούσα, δεν ξέρω. Και full bet όμως το Έχω να χάσαμε. περάσω Ναι, από εκεί τύπου με ώρες γωνία 3 ολόκληρες. χρόνια.
Ναι. Η εξέλιξη. Ναι, και πλέον δεν περνάμε καν. Δεν Γιατί περνάμε καν. εμένα μου προκαλεί Αυτό. κρίση πανικούρια καθόλου. Είναι περίεργο γιατί είναι δίπλα, αλλά νιώθω ότι είναι Τι κόσμο αγάπη μακριά. μου, τι. Εγώ γενικά αυτή την ευθεία τη λέω η πασαρέλα την εξαρχή. Ναι, όλοι. Καλά, Και κλάρα. κάθε Εκεί φορά πασαρέλα. θέλω να το αποφεύγω. Ναι, είναι Δεν τρομακτικό. θέλω να περάσω από εκεί πέρα. Τι είναι στο Ναι. γάλα. Είναι περίεργο. Στο γάλα. Αλλά μετά ξέρω εγώ πηγαίνατε εκεί. Μετά που πηγαίνατε. Κοίτα, η αλήθεια είναι στο πρώτο έτος, στην αρχή εμείς δεν κάναμε παρέα με τα κορίτσια. Αυτό θα ζούσαν bank job, Ναι. εκεί κτλ. Εγώ με τον πάνω φτιάχναμε τύπου Κολονάκι. κολονάκι. Έλα. Ρε, όντως, εμείς έτσι μπρόκο. ξεκινήσαμε. Όχι μπρόκο, δεν ήταν τότε thing, αλλά πηγαίναμε τύπου. Πηγαίναμε στην Τερέλα. Σιντερέλα, ναι. οκ. Πηγαίναμε στο. Καλά, έχουμε πάει και σε Καλά. πολλές τρεσίλες. Και πολύ ελληνάδικο, τύπου στον blog σου να πάει. Εντάξει, δεν πηγαίναμε συνέχεια, δεν ήμασταν τύπου κάθε μέρα εκεί. Απλά Αλλά δεν είχαμε και είχα μάθει ιδέα. για κάτι τύπου, πρωινά. Δεν ξέραμε τίποτα. Πρωινά, τύπου πηγαίναμε για μπραντ στο κολονάκι. στο Εμείς σαν boy παγκράτη. Ναι, ναι, αυτές τους ζούσαν λίγο έτσι πιο. Λίγο πιο διαφορετικά. Ναι. Καλά, ναι. Και μετά. Πότε Μετά είναι πήγατε? full εξάρχεια. Εξάρχεια. Και μετά ξεκινήσαμε full να πηγαίνουμε και σε full random party. Αυτό πώς 25-10, αυτό, α πούμε, ναι. που ξεκινήσαμε να Ναι, πηγαίνουμε. Εγώ μπορώ να πήγαινα να το ζήσω λίγο κλαμπού τύπου. Και εσύ έχεις πάει λόγω. Ναι, έχω πάει. Και Καθόλου βουντού έχεις κλαμπ. πάει εσύ. Γενικά εγώ στα Βουντού κλαμπ του. ήταν το δεν πρώτο έχω μέρος πάει. που βγήκαμε με τα άτομα από τη σχολή μου. Ασοέ. Μου είχαν πει να βγούμε και μου λένε πάμε βουντού. Εγώ δεν είχα ιδέα την δεξί. Και πήγε. Και πήγα. Πότε πήγατε πρώτη φορά queer? Ε, Γιατί θα είναι το επόμενο δεύτερο έρωτα, έτος φαντάζομαι. Φαντάζομαι κι εγώ. Εγώ στο μόνο κλαμπ που έχω πάει στον Γκάζι είναι το Escape του Big Δεν έχω πάει σε άλλο. Σοντάνι. Έχω πάει στο Dad. Πρώτα ξεκίνησε στο Dad, Escape και μετά. Όχι, Σαμόν, Σαμόν δεν έχω δεν πάει. έχεις πάει ποτέ. Όχι. Ναι, ούτε εγώ. Καλύτερα. Γενικά στο Γκάζι έχω πάει μόνο σε gay club και εντάξει είναι όλα mid. Και να Μόνο παίζω- το Big είναι ωραίο. Δεν ήμασταν Κάπως, και αλλά τότε πλέον στη δεν- σκηνή της τέκνο. Όχι, ρε, καθόλου. Καθόλου. Πολύ πιο μετά. Με τρίτο έτος όλοι θα πω. Στο δεύτερο έτος κάναμε τύπου πάρτι στις σχολές, έτσι ξεκινήσαμε. Πηγαίναμε σε φρασίλες. πάρτι σε πανεπιστήμια, φέπα, φουλ. Παιδιά, έτσι το ζούσαμε. Πηγαίναμε σε live Και τύπου. φιλοσοφική θυμάμαι είχαμε πάει σε ένα. Παντού είχαμε. σε Παντού ό,τι πηγαίναμε τέτοιο σε πήγε, τέτοια. πηγαίναμε. Πάρτι πανεπιστημιακά ήταν η φάση αυτή. Και μετά στο τρίτο έτος ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε σε πάρτι που πιο τέκνο και τέτοια φάση. Προσπαθώ να το θυμηθώ και να τα βάλω σε μια τάξη, αλλά δεν μπορώ να Είναι το αυτό, είναι κάνω. λογική. Εγώ μπορώ να το βάλω. Λοιπόν, ξέρεις πώς ξεκίνησε. Ξεκίνησε από το ότι εγώ και πάνω σκολονάκι αυτές bankshop τύπου Κυρίλα, τέτοια φάση. Εμείς ακόμα πιο Κυρίλα. Μετά ξεκινήσαμε και βγαίναμε στα εξάρχεια τύπου Πρέπει όμως να ξέρεις, φύγει. για κρασιά. Τύπου που ξεκινήσαμε, πηγαίναμε σε πράγματα. Ναι, full Είναι η έτσι. φάση για το θα μπει στο φασαίο σου. Έτσι, μετά γίνανε φασέ. Όταν πήγαινε Μετά λίγο αφήσαμε προς πίσω εκεί μας και τύπου μετά, κολονάκι και Είχαμε μπάξο, πει, ξέρω είχαμε πει. εγώ. Ναι, ξεκινήσαμε Εγώ πηγαίνουμε θυμάμαι- κουκάκι με τα ξουργείο έτσι για κρασιά. Το παίζαμε λίγο έτσι πιο φασέ. Και καλά, το μεταξύ είναι τέλειο στυλ. Βγαίνουμε full ακόμα. Αλλά ναι, Αυτά μετά. και τώρα επικρατούν. Ναι, ναι, full. Μα ακόμα θα πάμε για κρασιά στη Ξάρχη. Ενώ αυτό δεν έχει φύγει ποτέ. Το κάναμε στο πρώτο έτσι και το κάνουμε μέχρι Απλά άλλαξαν τα σήμερα. μαγαζιά. Καλά, μην ξεχνάμε την επική καραντίνα. Καραντίνα. Που εμείς στην καραντίνα περάσαμε Εμείς- όλα τα αέρα της καραντίνας. Πηγαίναμε και στη Μεσολογγίου. Κυψέλη, Στην Βαλτετσίου. και στην. Που πάντως γενικά νιώθω σαν παρέα. Έχουμε περάσει από όλες τις φάσεις. Ναι, πάρα πολύ. Έχουμε κάνει Εξώ. full random πράγματα. Ναι, εγώ ειλικρινά. προσωπικά σαν άτομο νιώθω ότι έχω περάσει από Και εγώ πάρα τέτοιο. πολλές φάσεις έτσι. Ναι, ναι, ναι. Να τις μυρίζω λίγο, να κάνω τύχε εδώ και Σαν να μετά, έχουμε- Αυτό οκ. ακριβώς. Εγώ τύπου- καθόλου τις μυρίζω να μπαίνω. Έχουμε μπει full τύπου από κολονάκι σε πάρτι, σε πανεπιστήμια, σε Ναι, δεν τεχνόπαρτα, καταστάσεις. σε Ναι, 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 εξωτερικά τις φεύγουμε Εράσμους, στο εξωτερικό άλλο πάρτι, άλλη τρέλ. Έχουμε κάνει full πράγματα. Μετά βασικά ξεκίνησε και η αίρα κάπως πάρτι. Πιο τέκνο μετά. ηλεκτρονική. Ναι, αφού τελείωσε και Ναι, το τρίτο έτος, τέκνο, ξεκίνησε μετά αυτή η έφυγε και φάση. η τέκνο γιατί κούρασε. Ναι. Ήρθε κυρίως ηλεκτρονική. Αλλά ναι. Άρα τώρα είναι μια παύση, ένα break. Εγώ προσωπικά νιώθω ότι δεν είναι πάντα η φάση, είναι και πάντα. Δηλαδή, εγώ προσωπικά σαν οντότητα, ρε παιδί μου, από οποιοδήποτε κοινό και αν έχω περάσει, έχω βρει ένα συγκεκριμένο ποσοστό από οντότητες, ρε παιδί μου, που με αγγίζουν και νιώθω ότι Μην το ταυτίζεται. μαλώνεις. Είναι Αυτό πολύ ευθυνικός που- μαζί σου, ηρέμησε. Εγώ ψάχνω και θέλω, ρε παιδί μου, και θέλω να βιώνω γενικότερα και σε μέρη που πάω και συναστρέφομαι με άτομα και σε οτιδήποτε. Π.χ. εγώ τώρα νιώθω ότι περνάω μια φάση που κάνω. Που ξέρεις, βλέπω εμένα, βλέπω πως υπάρχω γενικότερα με το περιβάλλον μου, βλέπω πως υπάρχει το περιβάλλον μου με μένα. Και είμαι λίγο περισσότερο, όχι στο τι θα κάνω απαραίτητα και πώς, αλλά στο οτιδήποτε και αν κάνω, να υπάρξω περισσότερο όσο γίνεται ως η εαυτή μου εκεί πέρα και να είμαι καλά και να υπάρχω καλά για εμένα όπου και να βρίσκομαι και όχι τόσο το τι απαραίτητα θα κάνω.
Νιώθω ότι λίγο. Ναι, makes sense. Ναι, βασικά και με το nightlife αυτό ότι όσες φορές έχω περάσει καλά, θυμάμαι, ήταν επειδή ο κόσμος που μάζεψε εκείνο το μέρος ήταν ωραίο. Ωραία, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εντάξει, Ότι δεν νομίζω ότι ήμουν ποτέ χαμώνας από κάτι, από κάποιο συγκεκριμένο μέρος, μπαρ ή κλαμπ. Απλά όπου ήταν, ξέρω εγώ, DJ που μου άρεσε, πήγαινε εκεί, ξέρω εγώ. Και γινόταν έτσι. Ναι, και σας έτσι δεν βγήκε κάπως. Περισσότερο έτσι. Αλλά όχι, εμείς έχουμε και τα στέκια μας. Τύπου υπάρχουν μαγαζιά που θα πηγαίνουμε non-stop. Χωρίς να μας νοιάζει ο πέρσι κόσμος. Λατράκ. Πέρσι πηγαίναμε κάθε βράδυ καντίνα. Καντίνα, για μήνες ολόκληρους. Λατρά καντίνα. Λατρά καντίνα τύπου παίζει 5 μήνες κάθε βράδυ, ξέρω εγώ. Το έχουμε Και ξεσκίσει. καθόσαστε και μέχρι πρωί. Ναι, περισσότερες φορές. Και ρομάντζο πολύ. Και Ρομάντζο, PTX για ένα διάστημα πολύ. Ναι, έχει ξεκινήσει και αυτό. Ναι, και το PTX, τα ξεχνάω. Τώρα πώς ήταν, και εγώ το ξεχνάω. Είχε πάρα πολλά ξενοδοχεία εκεί πέρα γύρω-γύρω. Και κάτι Δεν έχει αλλάξει. Έχει κλείσει το PTX. Ναι, κλείσει το PTX, αλλά έχει ανοίξει ένα άλλο. Πού θυμάμαι στο. Πολύ περίεργο, γιατί εγώ την πλάτη θεάτρου την είχα στο πιο τρομακτικό μέρος στη γη. Ναι, αυτό και τώρα είναι έτσι. Ναι. Δεν έχω ιδέα πώς έχει γίνει τώρα. Πρέπει να πάω Γενικά πάλι. νιώθω ότι τώρα δεν υπάρχει κάποια φάση γενικότερα. Νιώθω Αυτό, και νομίζω ότι ότι όλοι είναι το στο ίδιο καλοκαίρι. ακριβώς μου. Γιατί νομίζω το καλοκαίρι κάπως σταμάτησαν όλα. Όλα ξαφνικά, ναι. Τώρα θα ξαναξεκινήσει, πιστεύω, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω και τι ακριβώς θα ξεκινήσει κάπου. Αλλά δεν καταλαβαίνω αν η Αθήνα ανεβαίνει ή πεθαίνει κάπως. Γιατί νιώθει όλοι λένε ότι ανεβαίνει, αλλά εγώ νιώθω ακριβώς αντίστοιχα. Αυτό θέλω να σα ρωτήσω κιόλας, γιατί μένετε τόσο χρόνια στην Αθήνα και έχουν γίνει πάρα πολλές αλλαγές. Μπαμπ, τύπου. Ναι. Ναι, από το Μία πρωτόκολλο high, αυτό, μία ναι. down, τύπου 100%. Και εγώ νομίζω ότι. Και έχοντας περάσει όλοι μας από όλες αυτές τις φάσεις και έχουμε κάνει πράγματα, έχουμε απορρίψει πολλά πράγματα πλέον. Δηλαδή, ενώ ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε σε άπειρα πάρτι Banana Boys, ξέρω εγώ, κανείς μας δεν θα ξαναπάει σε αυτό το πάρτι, ξέρω εγώ, δεν μπορούμε να το ξανακάνουμε. Ενώ έχουμε πάει στα περισσότερα από αυτά. Τύπου νιώθω ότι γίνονται πράγματα και γίνονται, αλλά νομίζω ότι τα έχουμε ξεπεράσει κάπως όλα. Και τώρα δεν μπορούμε να βρούμε ακριβώς ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Γιατί νιώθω ότι δεν υπάρχει μια εξέλιξη παραπάνω. Ότι υπάρχουν τα ίδια και τα ίδια. Που υπάρχουν επιλογές εδώ σίγουρα. Αλλά κάπως. Κάπως σταματάει δηλαδή. Στον κόσμο Όταν έχεις- πάρα ναι. πολύ. Στον κόσμο. Απλά το θέμα είναι ότι κιόλας η Αθήνα είναι μικρή πόλη. Και το γεγονός ότι έχουμε τραβήξει τόσο πολύ και ανακαλύπτουμε ακόμα πράγματα καινούργια. Κάτι. Τύπου έχει κρατήσει πολύ. Αλλά νομίζω ότι όντως τώρα κάπως πέφτουμε λίγο και μέσα σε φάση. Ναι, γιατί πέσαν και 5 χρόνια που εμείς δεν καθόμαστε στον κόσμο. 5 χρόνια non-stop ψάχνουμε να κάνουμε πράγματα, έχουμε full όρεξη, full ενδιαφέρον. Να γνωρίσουμε άτομα, να πάμε σε πάρτι, το ένα από εδώ και τα λοιπά. Αλλά μετά από ένα σημείο που δεν έχει μες τόσο αλερτίσματα την πόλη. Εγώ και ατομικά δηλαδή νιώθω ότι έχω ανάγκη το break από πράγματα. Ναι. Δηλαδή το πάρτι και τέτοια δεν το βιώνω καθόλου σε αυτή τη φάση. Ναι, καλά, ούτε Όχι εγώ. πάρτι δεν βιώνω ότι θέλω να πω ένα παρτάρο, θέλω full. Διαφορετικές Δεν βιώνω κοινωνικές κάπως τα πάρτι αναστροφές. στην Αθήνα για κάποιο λόγο. Same. Ότι έχει φύγει λίγο ενθουσιασμός. Ναι, θα ήθελα να δω κάτι που να με ενθουσιάσει και να έχω όρεξη να πάω δηλαδή. Ξέρω ότι μπορεί να υπάρχουν πάρτι που θα πάω και θα περάσω καλά, αλλά έχει χαθεί αυτό το ότι Ναι, βλέπω αυτό κάτι θα και λες περάσω wow, καλά. θα πάμε, θα κάνουμε αυτό, εκείνο. Τύπου αυτός ο μίνι ενθουσιασμός κάπως. Ακόμη και με αυτό μας μετά είναι σαν την ίδια λούπα. Γιατί είσαι στυλ στην Αθήνα. Ναι, τύπου. Αθήνα. Και νομίζω γι' αυτό θα σου Ε, πάει το τέτοιο. Ναι. Γι' αυτό τουλάχιστον αρκετά άτομα έχουν το mindset και το mentality του τύπου OK, η Αθήνα δεν είναι για πολύ ίσως. Πρέπει κάποια στιγμή να πάρεις ένα break, Ναι. να δεις και άλλα πράγματα, να δοκιμάσεις πας σε άλλα άλλες πράγματα. χώρες, να δοκιμάσεις πράγματα με το Καλά, ναι. στοιχείο σου, ξέρω εγώ, με το οτιδήποτε ασχολείσαι. Και ειδικά όταν κάνεις αυτό, ας πούμε, παράδειγμα, εμείς τώρα πήγαμε σε ένα φεστιβάλ στο Βερολίνο και ήταν απίστευτη εμπειρία, ρε παιδί μου. Τύπου, εγώ τώρα από το να πάω σε ένα πάρτι νιώθω ότι θα έχω λίγο άλλα expectations πλέον, γιατί έχω περάσει τόσο καλά. Που δεν πρέπει να τα συγκρίνουμε, είναι διαφορετικές καταστάσεις, αλλά εντάξει, είναι διαφορετική Να πω ποιότητα και της κάτι διασκέδασης, ας πούμε. σε αυτό που λες, πολύ Ναι, ναι, σημαντικό. ναι. Εγώ διαπίστωσα κάτι στο Βερολίνο. Το γεγονός ότι παρτάρουν πρώτον πάρα πολύ, αλλά π.χ. μέσα στην εβδομάδα υπάρχουν μαγαζιά που θα πας να ράξεις, διαπίστωσα, αλλά ξέρεις, θα κλείσουν κάποια στιγμή έξω, αλλά είναι chill. Σε βάζω σε μια διαδικασία που νιώθω ότι στην Αθήνα, επειδή κάθε μέρα περιμένεις να γίνει κάτι συνταρακτικό, κάποια στιγμή το συνταρακτικό δεν σου αρκεί, γιατί ξέρεις, έχεις κουραστεί απλά να το αναζητάς. σίγουρα. Ναι, κάποια στιγμή εγώ νιώθω ότι απλά θέλω μια κοινωνικοποίηση, ίσως διαφορετική. Ίσως διαφορετική από την άποψη το ότι ξέρεις, ας συναναστραφούμε λίγο, ας καθίσουμε κάπου να πιούμε απλά ένα κρασάκι ωραία και να συζητήσουμε και να είναι enough και μετά απλά να πάμε σπίτι μας, να ξεκουραστούμε και να ξεκινήσουμε τη μέρα μας. Και ενώ εδώ νιώθω ότι υπάρχει μια συνεχόμενη αναζήτηση από όλα τα άτομα για κάτι. Ναι. Εδώ, γιατί εγώ π.χ. νιώθω ότι πολλές φορές στην Αθήνα κάποια πράγματα, ξέρεις, πολλά άτομα νιώθω ότι μπορεί να μην τους κρατάει τόσο πολύ και το σπίτι και όλη αυτή η διαδικασία, άρα ψάχνεις πολύ στη γύρα και στο έξω.
Ναι. Ναι. Αλλά απ' την άλλη σκέφτομαι αυτό που είπες ότι περιμένουν όλοι ουσιαστικά το Σαββατοκύριακο για να κάνουν κάτι συνταρακτικό. Ναι. Αυτό δεν είναι και λίγο καταπιεστικό. 100%. Μπορεί να είναι Φόμο. Τρίτη, ξέρω εγώ. Και Ναι. έτυχε αυτό και έγινε, ξέρω εγώ. Ναι. Δεν χρειάζεται να Που κλείσει. Που αυτά είναι και το πιο ωραίο τελικά. Γιατί Ναι. δεν υπάρχει αυτή η πίστη του ότι βγαίνουν Παρασκευή Σάββατο και τέλο. Βασικά Ναι. νομίζω η Παρασκευή και το Σάββατο είναι πάντα high. High για να Πάντα βγαίνεις, περιμένεις ναι. κάτι. Ναι. Αυτό. Οπότε το να περιμένει την Παρασκευή και το Σάββατο όπω η Γερμανία που είπε. Όχι, σε αυτό σίγουρα. Απλά Φουλ Αλλά Ναι. καταλαβαίνω αυτό μετά που νιώθω λες, ότι λέω μόνο σε ένα μικρό κομμάτι. και εγώ το καταλαβαίνω στο κομμάτι το ότι είναι και ένα κομμάτι που το, δεν ξέρω, εγώ το βλέπω πάρα πολύ αυτό το πώς συνηθίζεις, το πώς επιλέγεις σύμφωνα με το τι σου ταιριάζει. Είναι σαν και κάθε χώρο να σου ή κάθε πόλη μερικές φορές να σου προτείνει και κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, εγώ έβλεπα ότι στο Μόναχο που μεγάλωσα κοιμότανε όλοι, ξέρω εγώ, 12-1 η ώρα, κλείνουν τα μαγαζιά στις 12. Τελείως διαφορετικό. Έρχομαι, ναι, και ο κόσμος είναι Mindset. και πολύ ευτυχισμένος και οκ με αυτό, ρε παιδί μου, γιατί υπάρχει μια εντελώς άλλη Είχαν βρει το ροή μέρος, και τέλος πραγματικότητα. πάντων, έτσι Μετά εγώ ήρθα εδώ και ξέρεις, συνειδητοποιούσα ότι εδώ Άλλη πέρα φάση. υπάρχει μια εντελώς Μια ζωή διαφορετική διαφορετική. φάση. Ναι. Απ' την άλλη, το βλέπει όλα αυτά, μετά σου αρκεί η Αθήνα όμω. Γιατί έχετε και δει και εσείς πάρα πολλά πράγματα. Τύπου. Εγώ λέω εσύ- όχι. Εγώ είμαι στη φάση που λέω όχι. Love and hate relationship. Ναι, και εγώ. Καλά, και εγώ σίγουρα. Δηλαδή θα Ρε. ήθελα να μένω, θα ήθελα να μένω εδώ. Αλλά δεν ξέρω με τι συνθήκες θα ήθελα να ζω εδώ. Εγώ δεν ήθελα η βάση μου πάντα να είναι Αθήνα. Θα ήθελα πάντα να Αυτό. έχω ένα σπίτι στην Αθήνα. Αλλά δεν μπορώ και να μένω εδώ non-stop τύπου 12 Είναι πράγματα μήνες. στην καθημερινή βάση που απλά εμένα προσωπικά σαν οντότητα με δυσκολεύουν. Ναι. Τύπου, Οι δρόμοι. Η καθημερινότητα Οι είναι η δρόμοι. ζωή Γενικά η σου. οργάνωση. το Αυτό. τι νιώθω ότι γίνεται με άλλα άτομα. Π.χ. από το πιο. Μα δεν νιώθουμε καν safe να περπατάμε πολλές φορές. Το πιο απλό, Ναι, αυτό. Να περπατάμε, δεν μπορούμε καν να πάρουμε ένα λεωφορείο, τύπου ούτε καν αυτή η συνθήκη. Είναι Εγώ βιώσιμη ξεκουράζομαι στην πάρα πόλη. πολύ να διανύω αποστάσεις. Ενώ το Παγκράτη που μένω από εδώ πέρα είναι πραγματικά 20 λεπτό με τα πόδια. Η διαδρομή με κουράζει ψυχικά τόσο πολύ που νιώθω ότι αυτό επιδρά στο σώμα μου επειδή παίρνω τόσες επιρροές στη διαδρομή αυτή κάθε φορά που δεν τις έχω ανάγκη. Που Δεν μερικές τις έχεις φορές επιλέξει κιόλας, πάω έτσι. διακοπές με τα παιδιά, π.χ. Πάμε σε άλλα μέρη και περπατάω όλη μέρα και δεν το νιώθω γιατί στο κομμάτι του περπατάω είμαι εγώ και αυτό που έχω επιλέξει. Έχω κάποιες παρεμβολές. Αναλόγως και που θα πάω, γιατί μπορώ να πάω και σε ένα μέρος που να έχω 10 φορές παραπάνω αυτές τις παρεμβολές, ρε παιδί μου. Αλλά είμαι σε μια κατάσταση που εδώ ξέρεις, είσαι σε φάση θα σου μιλήσουν στον δρόμο, θα ακούσεις ένα σκηνικό, θα δεις πάρα πολύ. Είναι πολύ έντονοι οι ρυθμοί. Που κάποια στιγμή απλά ξέρεις, νιώθω μερικές φορές σωματικά, ψυχικά ξεκινάει, νιώθω σωματικά τόσο κουρασμένη χωρίς να υπάρχει λόγος. Μα είναι και το Ναι, τσίκετο απλά αυτό θέλω που να πάω σπίτι λες. μου, ξέρω. Ναι, ναι, τύπου enough. Ακόμη και οι δρόμοι. Μπορεί να θες να περπατήσεις μια ευθεία και να πρέπει 25 Ναι. φορές να κάνεις. Μα εδώ βρέχει και δεν μπορείς να περπατήσεις στους δρόμους, να δουλεύεις. Τύπου να Καλά, μιλήσουμε για στο δρόμο πολύ είναι επίκαιρα τόσο. πράγματα. Ξέρω εγώ, χωράει το παπούτσι σου το Επίσης, ένα. όχι Τίποτα. μόνο για εμάς, ενώ ότι σκέφτομαι και άλλα άτομα. Δηλαδή, ένα άτομο με αναπηρικό αμαξίδιο Τίποτα. δεν μπορεί να Τίποτα, δεν υπάρξει μπορείς. να κάνει πράγματα. Δηλαδή, εγώ Δεν μπορείς καν να σκέφτομαι πάρεις το ότι λεωφορείο, σαν σκέψου, στην οντότητα κατάσταση. υπάρχω κάπου σε ένα χώρο που ξέρεις, μερικές φορές νιώθω σαν πως υπάρχω έτσι και παράλληλα σκέφτομαι ότι οκ, όμως πρέπει να επιφέρω ή προσπαθώ εγώ προσωπικά σαν οντότητα να επιφέρω μια αλλαγή ή κάπως να είμαι θετική στο ότι οκ, αλλά. Και αυτό είναι όλο. Καλά, τώρα πολύ deep σκέψη έκανα, αλλά αυτό είναι όλο η μετάβαση από τα Βαλκάνια στον καπιταλισμό και στην Ευρώπη. ναι, που σε λίγα ναι, χρόνια ναι, δεν θα ναι. υπάρχει. Γιατί η Ελλάδα θα γίνει full ευρωπαϊκή πόλη μέσα από τον καπιταλισμό. Κάνει Οπότε. ένα convert σε Ναι, είμαστε απλά. Ζούμε. Είμαστε πάντα στην αλλαγή. Μπράβο, τώρα, αυτό ναι. ακριβώ. Σε 30 χρόνια από τώρα θα ναι. είναι full καπιταλιστική χώρα η Ελλάδα, θα είναι όλα πανάκριβα, θα γίνει κανονική Απλά ευρωπαϊκή είναι σε μια χώρα. φάση που Ακριβώς. και η Ευρώπη έχει γαμηθεί και έχει γίνει Είναι πανάκριβη. συλλογικό Οπότε το. η Ελλάδα μπαίνει τώρα σε αυτό το mood και είναι τελείως ακραία αλλαγή. Γιατί από εκεί που ζεις φάση full κάπως με πολύ απλά πράγματα, ξαφνικά βλέπεις το gentrification σε άλλο level και Ναι. γίνεται χαμός. Ναι. Και Άτομο εμείς που οι δύο μένουμε συναστηφόμαστε. εδώ και η αλλαγή που βλέπω ότι από το 18 που είμαι στην Εξάρχη μέχρι τώρα, μαλάκα δεν ξέρω τι να πω, είναι τρομακτικό. 100%. Το ότι απλά βγαίνεις έξω και έχει απλά χιπστεράδικα, μπάτσους και τουρίστες. Και Μόνο δεν το λέω τουρίστες. για it's okay, αλλά
είναι αυτό που είπαμε και πριν, το ότι γίνεται η αλλαγή ακραία. Δηλαδή Αυτό, η αλλαγή είναι θα σε μετάβαση. διώχνει Δεν από το υπάρχει καμία σπίτι σου για να υποδομή γίνει για να αυτό. γίνει αυτό. Ναι. Ούτε κοινωνικά ούτε σε τίποτα. Ναι. Και επίση μην ξεχνάμε ότι υπήρχαν και άλλα 2 χρόνια πριν από αυτό που ήμασταν κλεισμένοι 2 χρόνια μέσα. με ένα Αυτό που το πας, γιατί περίεργο μέσα σε όλη αυτή τη τρόπο. μετάβαση είχαμε και Πέρασαν την και απόλυτη άλλα. τρομοκρατία τύπου. ξέρω Ναι, εγώ. άρα ξέρει, υπάρχουν πράγματα που ενώ γίνονται όλε αυτέ τι διεργασίε, για όλε αυτέ τι διεργασίε χρειάζεται και ένα χρόνο. Ο οποίο χρόνο δεν μα δίνεται. Αυτό και κοινωνικά. Ασκείται πίεση. Ναι. Και βασικά και πολεοδομικά, ξέρω εγώ. Το Αυτό- γεγονό ότι ναι. δεν το έλεγε πριν ότι 100%. πλημμυρίζουμε, ξέρω εγώ, και θέλουμε να γίνουμε ευρωπαϊκή Ναι. χώρα. Ξέρω εγώ. Είμαστε μία πόλη, η Αθήνα, το κέντρο τη Αθήνα, α πούμε, έχει τύπου 3 εκατομμύρια κατοίκου, ξέρω. Δεν γίνεται να ζούμε ο ένα πάνω στον άλλον. Ναι. Τύπου, ζούμε ο ένα πάνω στον άλλον. Πα στο Παρίσι που έχει τον ίδιο πληθυσμό το κέντρο και υπάρχει μια απίστευτη άπλα, ξέρω εγώ. Μα δεν μπορούμε να γίνουμε. Παράλληλα τύπου, τώρα υπάρχει δάτευρο. έχει καεί. Αντικειμενικά, Ναι, αν ναι, έρθει εδώ ναι. πέρα παραπάνω βροχή, όλο αυτό Θα γινόταν το ίδιο στη εδώ πέρα, Βικτόρια ναι. για παράδειγμα, που είναι κάτω-κάτω, Ναι, θα ναι. είχαν καταπλημμυρίσει. 100%. Γιατί δεν υπάρχει υποδομέ να του στηρίξει. Και πάλι Αλλά ίδιες και πάλι δικήρες, είμαστε τύπου- ανάμεσα σε. Είμαστε σε λεκανοπέδια. Ναι, αυτό. Θα έρθει εδώ πέρα, θα γίνει Ναι. μόνο. 100%. Ναι. Μα προχθές Και δεν όλα αυτά υπάρχουν που είδαμε υποδομές. ήταν τραγικά. Τύπου κρατείται ο κόσμο από τι κολόνε γιατί δεν μπορεί να περπατήσει. από τη Ναι, βροχή, γιατί το φρεάτο στο είναι δρόμο. κλεισμένο από το σκουπίδι. Και δεν ήταν καν τόσο μεγάλη βροχή. Ρε ναι. Δεν υπάρχουν και υποδομέ για τα άτομα που μένουν έξω. Αυτό Καλά, τι σκεφτόμουν και εγώ, 100% ότι- παιδιά. Ναι. Εγώ έβλεπα, ανέβαινε τον δρόμο, δεν είχε καν κόσμο έξω. Έβλεπα άστοχου τύπου που βγάζαν τα ρούχα του τύπου για να μην είναι μουσκεμένα πάνω του. Ήταν όλα απίστευτα. Sad. Ναι. Πω, νιώθω πολύ Συμφωνώ. άσχημα, παιδιά. Λίγο τώρα που σκέφτηκα τι έχει γίνει εντελώ εκεί πέρα. Γιατί τα βίντεο που βλέπουμε στο Αυτά τα Instagram και μέρη. στα social media που. Τύπου έβλεπα τις. Ναι, πέφτουν τις γέφυρες, μοσχετές. τύπου χαλάνε δρόμοι. Έπεσε Ναι, ρε, γέφυρα. μέχρι πάνω, τύπου έχουν πνιγεί Γι' αυτό- άτομα, γι' έχουμε αυτό θανάτους. μιλήσαμε. Έχουμε θανάτους. Έχουμε Έχουμε θανάτους, τύπου θανάτους. μετράμε θύματα, τύπου είναι. Ναι, παιδιά, αφού. Ανεβαίνανε πάνω στις σκεπές. Γίνεται Ναι, τώρα, ρε, παιδιά, ναι. όμω να έχει γκρεμιστεί μια τέτοια γέφυρα έτσι. Δηλαδή. Να γίνεται. Ναι, γίνεται γιατί πληρώθηκε για να. Για να μην Σηκθεί. είναι όσο Γίνεται έμεινε. κοιτήσει στην Ελλάδα όπως έγινε αυτό με το Τέμπι, όπως και έρχεται και ο Λιρόδος. Αυτό ότι πήγανε είναι 2 μήνες. Και κάθε μέρα που ξυπνάς. Γίνεται βλέπεις κάτι. Ναι, Αυτό γίνεται είναι κάτι. Δηλαδή ωραίο. τον άλλο τον μπρώξαν κάτω από το πλοίο και πέθανε. Τύπου. Ναι. Επειδή απλά μέσα πήγε να σε πάρει αυτό το πλοίο του. ναι, Τύπου. Ναι, τύπου ζούμε σε whatever. simulation, δεν είναι normal αυτό. Δεν είναι καθόλου normal το ότι γίνεται σε αυτή τη χώρα, πραγματικά. Παιδιά, εδώ δεν έχει φτιάξει πράγματα που θα έπρεπε να τα έχει φτιάξει εδώ και χρόνια και κάθεται και φτιάχνει δρόμους. Άσχετα πράγματα. Airbnb. Κάτι σκουπιδοτενεκέδες που έβγαλε ο Ναι. Μπακογιάννης. Που λέει. Μόνος του. Ναι, Ναι. γιατί. Τύπου bro, you have a city, you have to help. Και καλά περιβαλλοντικό, ναι, πιο Το περιβαλλοντικό. Ζεντελούλου. Λέει τι να κάνω εγώ σήμερα, ώρα του παιδιού. Ναι. Α σχεδιάσω του νέου κάδου που θα του Πού, σε πάω. ποιον Μόνος βοηθάει του. αυτό, γιατί Ε, και παιδιά, καλά, ανακύκλωση τους δεν έχουμε γίνεται υπόγεια στην και Ελλάδα. Δεν προλάβουμε, γίνεται, δηλαδή. δεν γίνεται. Βρωμοκοπάει παντού, έχεις απόλυτο δίκιο. Ότι λέει και καλά, τώρα δεν θα βρωμάνε οι δρόμοι μας. Αρχικά, Σε ποια γειτονιά πες που να πάω. αρχικά δεν καταλαβαίνω γιατί να υπάρχουν. Δεν ξέρω. Ναι, όντως, ούτε εγώ ξέρω. Είχα δει κάπου ότι άμα ανακυκλώσει ξέρω εγώ ένα μπουκάλι νερό, είναι πολύ πιο ακριβό από το να παράξει ένα μπουκάλι νερό. Άρα δεν συμφέρει κανέναν. Άρα Ναι. δεν τα ανακυκλώνει κανείς. Και αυτό Ναι. είναι σαν ειδικά για το γυαλί και το αλουμίνιο, που αυτά ανακυκλώνονται μια χαρά. Κράτησε έτσι, έχει τρέξει. Άστον να πάρει το χρόνο. Μία. Μην Ζηλιάρα είσαι. Παιδιά, όλο ξεκινάει γιατί σε αυτή τη χώρα τώρα, αυτό σκεφτόμουν. ήθελα να το Είμαστε πω. σαν μπάρμπες εδώ μεταξύ μας. Θα σου πω εγώ Πω τι εγώ. συμβαίνει. Όλο Ναι. ξεκινάει γιατί σε αυτή τη χώρα δεν είναι η προτεραιότητά μα καν η παιδεία. Α την εκπαίδευση. Δεν έχουμε καν παιδεία, ξέρω εγώ. Μμ. Τύπου δεν είναι προτεραιότητα καθόλου. Όπω καλά τίποτα, ούτε καν υγεία, τίποτα δεν είναι προτεραιότητα σε αυτή τη χώρα. Αλλά whatever. Είναι η μπάτση όμω. Είναι μπάτσι, παιδιά! Wow! Παιδιά, πέρασαμε μια καραντίνα που αλλάζανε τα συστήματα εκπαίδευση, τα πάντα. Δεν βοηθούσε κανεί με τον κορονοϊό. Είχαν τσαντίδια. Τύπου έλα. σαν δωμάτιο νοσοκομείο απ' έξω. Εντάξει, εντάξει. Ποιο είναι. Δεν θα γίνει κάτι. Α, ο Ντονάκης έχει κάτσει. Δεν σου έκανε επίθεση, εντάξει, αλλά ποιο είναι επίθεση. Εντάξει, δεν ευρίασε. Το έκανε επιδεικτικά αυτό που είναι το δικό του. Ναι. Νερό. Έτσι και τι προχωράει. Η θεία του χωριού. Ναι, για πείτε. Ναι, αυτό. Ναι, παιδεία. Α, Καθόλου παιδεία. εκεί μείναμε. Ναι, δεν Όχι, υπάρχει. παιδιά, δεν υπάρχει Σε παιδεία. τίποτα και ναι. Δεν ξέρω. Αυτό, τέλος. Γεια! Δεν ξέρω, αυτή είναι η απάντηση Δεν για ξέρω αυτή τη στην χώρα. τελική. Δεν ξέρω.
Νομίζω ότι και εγώ έχω έρθει σε ένα κωμικό σημείο που νιώθω ότι δεν ξέρω. Για σένα κιόλας που μεγάλωσες σε μια χώρα που είναι πολύ διαφορετικός ο τρόπος που. Το lifestyle, ας πούμε, ξανά. Έχω μπερδευτεί πολύ. Ναι, λογικό, γιατί έρχεσαι σε ένα downgrade επίπεδο τύπου. Σε ένα χάος. Εκεί πέρα τουλάχιστον υπήρχε τύπου. Γι' αυτό με την ανακύκλωση, ας πούμε, σκέφτομαι. Το ότι εκεί πέρα. Εκεί φτιάχνει σπίτι και έχουν ενσωματώσει. Έχεις περιβαλλοντολογική παιδεία μέσα σου. Είναι διαφορετικός ο τρόπος που μεγάλωσες. Στο επιβάλλουν. Ναι. Στο επιβάλλουν στη γειτονιά. Μα το κάνεις και εσύ όμως από συνήθεια. Ναι. Τύπου γι' αυτό και επιβάλλεται, γιατί είναι στο μυαλό σου, στο mindset του. Το ότι Αλλά θα βοηθήσει το περιβάλλον, θα ανακυκλώσω με το οτιδήποτε. Μπορεί να είναι το μικρότερο που κάνω για το περιβάλλον, αλλά το κάνω. Αλλά νιώθεις ότι κιόλας εκπληρώνει το κόπο σου. Ναι, ναι, ναι. Εδώ θες να ανακυκλώσεις και ό,τι και να κάνεις δεν ανακυκλωθεί. Άρα δεν Είναι τύπου. Είναι Πώς το κάνει. Δεν ξέρουμε, δεν ξέρουμε. Κάτι άλλο που θέλω να ρωτήσω είναι πώς νιώθετε έχετε αλλάξει από το που ήρθατε. Καλά. Τι έχετε συνειδητοποιήσει, ας πούμε, ή 300. καλό ή κακό ή οτιδήποτε. Και τα δύο σίγουρα. Νομίζω φυσικά. γενικά δεν είναι ότι αλλάξαμε προσωπικότητα. Απλά την Τη εξελίξαμε. βρήκαμε κάπως και την εξελίξαμε. ναι, Αυτό. ναι. Ήταν πιο πολύ Επιστρέψαμε. το κόνσεπτ ότι βρίσκεις τον εαυτό σου. Ξέρω εγώ, σε τι τελειώνει και να ακούγεται. Και νομίζω ότι επειδή όλοι κάνουμε αυτή την αλλαγή και φύγαμε από το σπίτι μας και ήρθαμε στην Αθήνα, μείναμε μόνοι μας για να σπουδάσουμε κτλ. Το ότι κάνουμε παρέα μεταξύ μας, εντάξει, είναι το κλειδί. Αν δεν κάνουμε παρέα μεταξύ μας, δεν ξέρω πού θα είχαμε φτάσει μέχρι σήμερα. Ενώ ότι είμαστε απίστευτα βοηθητικοί ο ένας με τον άλλον και έχουμε κάνει απίστευτες συζητήσεις και υπάρχει απίστευτη κατανόηση. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό εν τέλει. Αυτό που έλεγε και η Τζο πριν, ότι τελικά τα άτομα είναι αυτά που κάνουν τη διαφορά. Έχεις πολύ δίκιο σε αυτό. Εγώ, π.χ. νιώθω ότι στην Αθήνα πήρα πάρα πολλά πράγματα που έμαθα και διαφορετικά από εκεί πέρα που ήμουνα. Σίγουρα. Είδα κόσμο, είδα παραπάνω συμπεριφορές, είδα μια τρομερή ποικιλομορφία, είδα πάρα πολλά άτομα που είναι πολύ πολύχρωμα και όμορφα και έχουν κάτι να πούν και όλοι. Πολλά άτομα που ξέρεις είτε καλό είτε κακό, νιώθω ότι έπαιρνα πολλά πράγματα που μου Σίγουρα. έχουν να μου πούνε κάτι. Ήταν διαφορετικά τερθίσματα αυτό. Σου δίνουν αυτά. Πάρα. Αλλά νιώθω κι εγώ αυτό, το ότι πλέον και με τα άτομα που προσωπικά έχω στη ζωή μου και εγώ επιστρέφω πάλι στο ποια πραγματικά είμαι από τη βάση μου πριν κοινωνικά προσπαθήσουν να με βάλουν σε ένα κοινωνικό κουτάκι που θέλουν. Αλλά να κάνω όσο περισσότερο μπορώ αυτό που γουστάρω και να είμαι περισσότερο πιο χαρούμενη με τις επιλογές μου και να νιώθω πλάνητα και safe, ρε παιδί μου. Να λειτουργώ και με την ενσυναίσθησή μου. Με το είναι μου. Ναι, είναι πολύ ωραίο που το λες. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο να το κάνει Νιώθω ότι κάποιος. εγώ προσωπικά ότι πολλά άτομα λειτουργούμε μέσα στο μυαλό μας πολύ περισσότερο και με θλίβει λίγο αυτό γιατί ξέρεις, το μυαλό μας είναι πολύ manipulated από τον περίγυρό μας και από στερεότυπα και από πρότυπα. Ειδικά μεγαλώνοντας σε μια επαρχία, σε μια κλειστή κοινωνία, ξέρω εγώ, είναι όλο πολύ. Ξεχνάς να κάνεις αυτό που αγαπάς εσύ, ρε φίλε, και αυτό που νιώθεις εσύ προσωπικά ασφαλής. Ασχέτως ότι δεν νιώθεις ασφαλής με το τι νιώθουν όλοι οι υπόλοιποι μαζί σου. Μα είναι πολύ λογικό. Μεγαλώνοντας με πολύ λιγότερα ερθίσματα σε μια μικρή πόλη ή το οτιδήποτε, έχεις αυτόματα πολύ μικρότερο χώρο και λιγότερο χρόνο για αυτοέκφραση, ας πούμε, ή για να. Τίποτα οτιδήποτε. Μπορεί να μεγαλώνεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε ένα χωριό και να θέλεις να χορεύεις, ξέρω, και δεν έχεις το ερέθισμα για να χορεύεις, ξέρω, το πιο απλό τύπο. Πέρα από στερεότυπα που μπορεί να σου πούνε οι γονείς σου μην το κάνεις, τύπου δεν έχεις καν το ερέθισμα ένα χώρου μιας ομάδας να το κάνεις σαν χόμπι, τύπου δεν υπάρχει καν αυτή η επιλογή. Οπότε ναι, όταν έχεις στην Αθήνα και βλέπεις ότι έχεις επιλογές για να εκφραστείς, ότι έχεις πολλά άτομα, ότι γνωρίζεις πολλά άτομα σε ένα πλαίσιο που είναι το ότι πας στο πανεπιστήμιο πρώτη μέρα, βγαίνεις έξω, γνωρίζεις άτομα, βλέπεις πράγματα. Αυτό. Εγώ επίσης θεωρώ ότι αν πήγαινα οπουδήποτε αλλού δεν θα εξελισσόμουν με τον ίδιο τρόπο. Επίσης νομίζω είχαμε Δηλαδή. όλοι. Αχ, συγγνώμη. Όχι αυτό. Υπάρχει ένα έξτρα τρελό variety εδώ πέρα. Αυτό. Ναι. Και είμαστε και άτομα που θεωρώ ότι είχαμε από μικρά ανησυχίες για πολλά θέματα, τις οποίες δεν έγιναν ποτέ ξεκάθαρες ή κάπως τις μάθαμε. Δεν είχαμε το ερέθισμα. Οπότε δεν ήξερε πώς το κάπως πεις. ναι, μας δάσκασε όταν ήρθαμε εδώ και το είδαμε και ήμασταν και μόνο μας. Οπότε κάπως πιέζεσαι, κάπως θετικά όμως Ναι, γιατί είμαστε στην ίδια φάση. Οπότε βλέπουμε δηλαδή ότι επειδή έχουμε παρόμοιο background όπως μεγαλώσαμε, εκτός από την Τζο που είναι λίγο πιο διαφορετικό, αλλά στυλ μεγαλώνοντας στην ελληνική κοινωνία ταιριάζει απόλυτα στο ότι ζήσαμε. Γιατί είχε αυτό το ερέθισμα. Είχε μια φούσκα ελληνική. Ναι, 100%.
Μην νομίζετε. Και πολύ χειρότερο, ναι, ήταν θεωρητικά σαν και στο Ριά που είναι μεγάλωσα σαν εγώ. τους Έλληνες από τα χωριά τύπου της Θεσσαλίας και Μα είναι στο τα Ριά, ίδια οτιδήποτε. άτομα. Απλά με κάσ. Όχι ότι δεν υπάρχουν εξαιρέσεις. Αλλά Ναι, θέλω να σίγουρα. πω ότι εγώ διαπιστώνω, ερχόμενη εδώ, πόσο ισχυρή είναι αυτή η περασμένη αυτή η κουλτούρα που είναι πολύ βασισμένη σε ενοχές των ίδιων των ατόμων. Ναι, όλο Είναι ένα γενετικό cycle που εγώ προσωπικά νιώθω λίγο ότι σπάω αυτή τη στιγμή σαν οντότητα. Κάνοντας αυτό που γουστάρω και όχι αυτό που θα έπρεπε να κάνω. Δεν ξέρω ποιο θα πάρω. Άρα αυτό που λες, επειδή το έχω απορία αυτό, πώς ήταν ας πούμε η ελληνική κοινωνία στο Μόναχο? Ήταν το ίδιο πράγμα. Απλά πιο flexible. Δηλαδή μπορεί να ήταν το ίδιο πράγμα, απλά ψηφίζει νουδού. Α, οκ. Δηλαδή ήταν βουκού. Ήταν Φάση. Που δεν έχει να λέει. Ξέρεις. Επίσης υπάρχει μια τρελή λατρεία, την οποία τη βλέπω και σε άλλες και στην ίδια την Ελλάδα, στην οποία πλέον καταλαβαίνω ότι δεν καταλαβαίνουν τις δύο πλευρές που μπορεί να έχουμε σε αυτή τη χώρα. Εγώ διακρίνω μια βαθιά. Είναι πολύ παραπάνω όταν είσαι στο εξωτερικό. Ναι, γιατί π.χ. εγώ εδώ στην Αθήνα έχω δύο πλευρές. Εντάξει, δηλαδή πάω σε κάποια μέρη, π.χ. Πολλές φορές περπατάω στην Αθήνα και νιώθω μια πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, μια πάρα πολύ όμορφη άβρα. Συναντάω κάποια άτομα και ξέρεις, με φάση τι όμορφα, τι ωραία. Νιώθω πολύ έμπνευση. Απ' την άλλη, όλο αυτό που συζητάμε τόση ώρα. Που στην ουσία νιώθω ότι απλά έχουν πάρει ένα πολύ. Είναι πολύ εθνικιστικό όλο αυτό. Κρατάνε ένα εθνικιστικό vibe, μια λατρεία, την οποία όμως δεν την έχουν εξελίξει ως γνώση, δεν έχουν δει πως είναι σήμερα. Μιλάνε για κάτι παρελθοντικό, για κάτι πολύ συγκεκριμένο, μασημένο, ακουσμένο, το οποίο δεν υπάρχει τώρα. Ναι. Έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Άρα, ξέρεις, είναι σαν να μην έχουν όλη την εικόνα πραγματικά. Ναι. Και επίσης είναι τα άτομα που ξέρεις, όλη η πληροφορία έχουν. Ναι, μεν την έχεις από social, αλλά κατά κύριο λόγο και τα ίδια τα άτομα την έχουν από την τηλεόραση. Γιατί πάρα πολλοί έχουν κανάλια ελληνικά και παρακολουθούν μέσω αυτού. Άρα πάλι υπάρχει και πολλές φορές νοοτροπία. Αχ, Ελλάδα, ξέρω εγώ, είναι πανέμορφη, αλλά ξέρεις, είναι και καταστραμμένη. Είναι άλλες διχασμένες προσωπικότητες αυτές. Το υποστηρίζουν, παράλληλα χαίρονται που έχουν φύγει και δεν πάνε εκεί. Αυτό, ναι. Νομίζω ότι είναι περίεργο. Δεν μπορώ ακριβώς να τους κατηγορήσω κιόλας που έχουν αυτό το mindset. Γιατί όταν φεύγεις από τη χώρα σου, άμα ήταν, ξέρω εγώ, πρώτης γενιάς που φύγανε, θέλεις να νιώθεις ότι μια κοινότητα ως άνθρωπος, γιατί σε ζω στην ουσία. Ναι, αλλά πρέπει να πάρεις και το καινούργιο ρυθίσμα το να βρεις την ευκαιρία να εξελιχθείς μέσα σου. Νομίζω ότι έγινε έτσι απλά άτσαλα. Ναι, έγινε full το ζόρι. Ναι, και απλά κρατιούνται σε ό,τι μπορούν να κρατηθούν. Αυτό, π.χ. εμένα η Που είναι γιαγιά toxic μου. στο τέλος, γιατί πρέπει να κρατηθείς από άλλα πράγματα. Πρέπει ο εαυτός σου να εξελιχθεί για να κρατηθείς σε μια τέτοια κοινωνία. Όχι να πατάς ένα ασφάλις για να κρατηθείς. Τύπου αυτό είναι το λάθος 100%. Φουλ δύσκολο όμως. Ναι. Δεν είναι δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, παιδιά. Μα εντάξει. Ποιος δεν. Όλοι έχουμε ανασφάλειες, όλα τα άτομα έχουν ανασφάλειες. Ναι, παιδιά. Γιατί μεγαλώνουμε σε μια κοινωνία γεμάτη στερεότυπα, full σαπίλα, άμα κάτσεις και το αναλύσεις τύπου. Γεια, είμαι ο Αντωνάκης. Και η βανίλια. Η βανίλια είναι η αδερφούλα μου. Είναι πολύ καλή φίλη, αλλά ο Αντωνάκης είναι τροπαλό γατάκι. Η βανίλια τα θέλει πολύ. Χτύπησε. Είναι και εκεί προς τώρα ερωτηματικό όλο λίγο. Ναι. Έχει και το brainwashing στο σχολείο για το εκνόλη φάση του ελληνισμού, αυτό της Τουρκίας. Στα τετράδια μας εμείς, στο δημοτικό, είχαμε δικά μας τετράδια τύπου τα φτιάχνουμε το σχολείο. Είναι το σχολείο, η κυβέρνηση κοιτάζει. Και είχε, ξέρω εγώ, σε κάθε τετράδιο πίσω μια εικόνα από ένα κατεχόμενο μέρος και από κάτω δεν ξεχνώ. Α, είναι σε τέτοιο επίπεδο. Δεν ξέρω να πάει έτσι. Ναι. Το έχω μάθει σήμερα, θέλω. Τραγικό. Ναι, δεν ξεχνώ. Και είναι αυτή η περίεργη λούπα. Εντάξει, υπάρχουν και νομίζω πάντα υπήρχαν άτομα που προσπαθούσαν να ενοποιήσουν όλο αυτό. Ναι, Αλλά νομίζω επικρατεί, όπως βλέπουμε και με τα δεδομένα τα σημερινά, τι γίνεται στην Κύπρο τις τελευταίες 2 εβδομάδες, ξέρω εγώ, με τα σκηνικά, ότι επικρατεί ένας κάπως φασισμός. Κάπως ένας φασισμός και τι άλλο θέλω να πω.
Εμείς έχουμε πάρα πολλούς μετανάστες και δεν υπάρχουν δομές γι' αυτό. Δηλαδή έχουμε camps Ναι. μετανάστες, τους κακομεταχειρίζονται πάρα πολύ. Είναι λίγο... Ενώ παράλληλα δεν είναι... Έχει λεφτά η Κύπρος. Και άμα πας... Αυτό είναι το περίεργο, ναι. Είναι πάρα πολύ καπιταλιστική χώρα. Ναι, δηλαδή έχει ανακαινήσει το κέντρο, το έχει ανακαινήσει η Χαντίντ, η αρχιτέκτονας. Αλήθεια. Και το έχει κάνει Δεν το ξέρω τύπου αυτό. άμα πας θα νιώθεις ότι είσαι στο Ντουμπάι. Ναι. Αλλά θα πας 2 στενά παρακάτω και θα δεις τύπου κάτι σαν εξάρχεια. Είναι λίγο Ναι, το ξέρω. περίεργο. Άμα σου λένε συνέχεια αυτό το πράγμα, προφανώ μετά θα πρέπει να το απομυθοποιήσει από Ναι, μόνο σου, ναι. αν γίνεται. Αν γίνεται και νομίζω τώρα αυτό δεν ξέρω. Και να το είσαι το ράδιό σου βασικά κάθε Ίσως, μέρα. ναι, ίσως πρέπει να έχεις μια αλφα συνειδητότητα σε αυτό. Αντωνάκη, τι ωραία που κάθεσαι. Θέλεις να μπεις και εσύ στο βίντεο. Έχεις μπει ήδη, είσαι διάσημη. Παντού υπάρχει αυτό, γιατί ξαφνικά ότι το ρομάτζο ενώ πηγαίναμε σε πάρτι και ήταν full safe και cute, πάει ο καθένας απλά επειδή TikTok ή επειδή να το Αυτό βάλουμε είναι στο πάρα Instagram. πολύ Γι' αυτό ωραίο. γιατί στα Ναι, live, ναι, να βάλω ναι. στο Instagram το like σας πάω, Ναι, ξέρω ναι, εγώ. ναι. Δεν είναι καν η φάση μου, τύπου ωραία μπορεί να κάνουν τα άλλα άτομα να νιώθουν περίεργα, ξέρω εγώ, με οτιδήποτε. Τύπου έχει γίνει όλο πολύ mixed. Δεν υπάρχει και Που μια οκ, μετάβαση σε αλλά αυτό. κάπου υπάρχει ένα όριο που Αυτό, κάπως γιατί μετά καταπατεί. ναι, χαλάς το safe space και Ναι, καλά. ναι. Υπάρχει αυτό πολύ στην Αθήνα. Δηλαδή, και αυτό που είπε πριν πάνω για τα εξάρχεια, τύπου πλέον, ας πούμε, τα εξάρχεια ήταν πολύ διαφορετικά πριν 5 χρόνια. Αυτό Τώρα δεν- είναι σαν το ψυρί, τύπου. Αυτό δεν είναι Whatever, εξάρχεια. υπάρχουν Είναι τα πολύ πάντα. περίεργο που δεν είναι εξάρχεια. Δεν είναι τώρα. εξάρχεια πλέον. Και θα γίνει ακόμα χειρότερο όσο περνάει ο καιρό. Ναι. Επίση, ξεχνάμε το ότι μένουν και παιδιά στα εξάρχεια. Ναι, τα οποία 100%. Σε πόσες δεν φορές έχουν το έχουμε πάει και δικαίωμα βλέπουμε τα παιδάκια καν να να- έχουν πρόσβαση σε κάποιο πάρκο αυτή τη στιγμή. Τίποτα. Στο Δηλαδή, λόφο, δεν μπορείς να γιατί πας πρέπει πάρτι. να ζουν τρομοκρατία. Ναι, ούτε καν στην πλατεία, στα εξάρχεια, ξέρω εγώ, να περάσει και να κάτσει στο παγκάκι, ξέρω εγώ, με τη μάνα σου ή το οτιδήποτε, να δει να κάτσει με την παρέα σου. παρέμβαση όταν έγινε, ξέρω εγώ, από σχολείο στο λόφο, είχε μπάτσους τύπου να τους τραμπουκίζουν. Ναι, το θυμάμαι. Που είναι τραγικό. Ναι, παιδιά, ναι, που τύπου πηγαίνουν τα παιδάκια να παίξουν θέατρο, ξέρω εγώ, και να τραμπουκίζουν ζωγραφίσουν. Ναι. παιδιών. Και είχε μπάτσου παντού, τριγύρω, τύπου. Τύπου δεν υπάρχει δημόσιος χώρος. Όχι, όχι, κανένα. Τώρα και εγώ λίγο τσιμιτσέλη. Τσιγκέλη. Ξέρεις να έτσι το ποιό. Τελείωσε ο χώρος. Αυτό, αυτά τα όμορφα. Ναι. Άρα τέλος. Φιλάκια. Έκλεισε. Υπολειτουργούν όλα.